Κεφαλαίο 1. Εισαγωγή. Η αλήθεια που ο κόσμος ξέχασε. Σε έναν κόσμο που κινείται ασταμάτητα. Σε έναν κόσμο που μετρά αξίες με αριθμούς. Σε έναν κόσμο που η επιτυχία μοιάζει να είναι συνώνυμη με το χρήμα. Ξεχνάμε το πιο απλό και πιο σημαντικό πράγμα. Τα πιο πολύτιμα πράγματα στη ζωή δεν αγοράζονται. Οι στοικοί φιλόσοφοι, ο Σενέκας, ο Επίκτητος, ο Μάρκος Αβρίλιος, το γνώριζαν αυτό πολύ πριν ο κόσμος γίνει όπως το ξέρουμε σήμερα. Δίδαξαν ότι η πραγματική αξία ενός ανθρώπου δεν είναι τα χρήματα, τα σπίτια, η κοινωνική εικόνα ή οι τίτλοι. Η πραγματική αξία βρίσκεται εκεί που οι περισσότεροι δεν κοιτάζουν. Στο χαρακτήρα. Στις πράξεις. Στις αρετές. Στο πώς συμπεριφέρεσαι όταν δεν σε βλέπει κανείς. Στις μέρες μας, ζούμε σε μια εποχή υπερβολής. Αγοράζουμε πράγματα για να γεμίσουμε κενά που δεν γεμίζουμε πράγματα. Κυνηγάμε επιβεβαίωση, αποδοχή, θαυμασμό. Αλλά ξεχνάμε την απλή αλήθεια. Δεν μπορείς να αγοράσεις το σεβασμό. Δεν μπορείς να αγοράσεις την εμπιστοσύνη. Δεν μπορείς να αγοράσεις την αλήθεια, την ηρεμία, την αγάπη. Αυτές οι αξίες δεν πωλούνται στα καταστήματα. Καλλιεργούνται μέσα μας. Με κόπο. Συνείδηση. Με αυτοπιθαρχία. Στο σημερινό ταξίδι θα μιλήσουμε για 6 άειλα χαρίσματα, 6 αρετές που αξίζουν περισσότερο από ολόκληρες περιουσίες. Γιατί αυτές οι αρετές δεν είναι μόνο ο πλούτος του χαρακτήρα. Είναι και ο πλούτος της σχέσης, της οικογένειας, της κοινωνίας. Αν κάποιος έχει αυτά τα χαρίσματα, είναι πραγματικά πλούσιος. Και αν κάποιος τα στερείται, ακόμα και αν έχει εκατομμύρια, μέσα του παραμένει φτωχός. Καθώς θα εξερευνούμε αυτά τα 6 χαρίσματα, θα ανακαλύψεις ότι καθένα τους δεν είναι απλώς καλό χαρακτηριστικό. Είναι δύναμη. Είναι σπάνιο νόμισμα στην εποχή μας. Είναι η ουσία ενός ανθρώπου που έχει ψυχική δύναμη και ηθικό βάθος. Σε αυτά τα πρώτα λεπτά, θέλω να θυμάσαι κάτι που είπε ο Μάρκος Αβρίλιος. Ο πλούτος δεν είναι το να έχεις πολλά, αλλά το να χρειάζεσαι λίγα. Και αυτά τα λίγα δεν είναι υλικά. Είναι τα άειλα, τα αόρατα, τα βαθιά. Τώρα προχωράμε στο πρώτο και πιο θεμελιώδες χάρισμα. Την ηρεμία. Κεφαλαίο 2. Η ηρεμία, το θεμέλιο της εσωτερικής δύναμης. Η ηρεμία. Μία λέξη απλή, αλλά σπάνια. Ζούμε στην πιο θορυβώδη εποχή της ανθρώπινης ιστορίας. Θόρυβος στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θόρυβος στις ειδήσεις. Θόρυβος στις σχέσεις. Θόρυβος μέσα στο ίδιο μας το μυαλό. Οι στοικοί φιλόσοφοι δίδαξαν ότι η ηρεμία δεν είναι δώρο. Δεν είναι κάτι που απλά συμβαίνει. Είναι τέχνη. Είναι εξάσκηση. Είναι εσωτερική νίκη. 1. Η ηρεμία δεν είναι παθητικότητα. Πρώτα απ' όλα, οι περισσότεροι μπερδεύουν την ηρεμία με την αδράνεια. Δεν μιλάς, άρα δεν έχεις άποψη. Δεν αντιδράς, άρα δεν σε νοιάζει. Αλλά αυτό είναι λάθος. Η παθητικότητα είναι αδυναμία. Η ηρεμία είναι δύναμη. Ο παθητικός δεν αντιδρά επειδή φοβάται. Ο ήρεμος δεν αντιδρά επειδή επιλέγει. Η διαφορά είναι τεράστια. Η ηρεμία είναι συνειδητή απόφαση. Να μην αφήνεις τον έξω κόσμο να καθορίζει το μέσα σου. Ο Σενέκας έλεγε: «Όποιος θυμώνει, παραδίδει τη δύναμή του στον άλλον». Και είναι αλήθεια. Ο άνθρωπος που δεν έχει ηρεμία αντιδρά παρορμητικά. Χάνει τον έλεγχο.
Γίνεται έρμεο των συναισθημάτων του. Αφήνει την πραγματικότητα να το διαλύει, αντί να την αντιμετωπίζει. 2. Η ηρεμία ως στρατηγική ζωής. Η ηρεμία δεν είναι απλώς ένα χαρακτηριστικό για να νιώθεις καλά. Είναι στρατηγική. Σε βοηθά να παίρνεις καλύτερες αποφάσεις. Να μιλάς στη σωστή στιγμή. Να μην κάνεις εχθρούς άδικα. Να μην καταστρέφεις σχέσεις στη στιγμή της έντασης. Μετατρέπεις το χάος σε ξεκάθαρη σκέψη. Το θυμό σε λογική. Το άγχος σε πράξη. Ο Επίκτητος είπε: «Δεν μας ταράζουν τα πράγματα, αλλά η γνώμη που έχουμε γαμαγιώτα, αυτά». Και αυτό είναι το θεμέλιο της εσωτερικής ηρεμίας. Δεν μπορείς να ελέγξεις την κρίση, το πρόβλημα, τον άνθρωπο απέναντί σου. Αλλά μπορείς να ελέγξεις τι γίνεται μέσα σου. 3. Πώς κερδίζεται η ηρεμία? Η ηρεμία δεν είναι φυσική. Είναι καλλιεργημένη. Και καλλιεργείται με 3 δρόμους. Α. Αυτοέλεγχος. Αυτοέλεγχος δεν σημαίνει καταπνίγω τα συναισθήματά μου. Σημαίνει τα αναγνωρίζω και δεν με επιτρέπω να με ελέγξουν. Όταν αρχίζεις να θυμώνεις, να λες μέσα σου: «Αυτό δεν με ωφελεί. Δεν χρειάζεται να αντιδράσω με οργή». Ο αυτοέλεγχος είναι η πρώτη ασπίδα της ηρεμίας. Β. Παρατήρηση της σκέψης. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραφε καθημερινά στο ημερολόγιο του. Όχι για να καταγράψει τα γεγονότα, αλλά για να καταγράψει τις σκέψεις του. Όσο καλύτερα γνωρίζεις το μυαλό σου, τόσο λιγότερο σε κυβερνά. Γ. Μείωση παρορμητικότητας. Η παρορμητική αντίδραση είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της ηρεμίας. Αν μάθεις να παίρνεις ανάσα πριν απαντήσεις, έχεις ήδη κερδίσει μια νίκη. Η καθυστέρηση 3 δευτερολέπτων πριν μιλήσεις σώζει σχέσεις, φιλίες, συνεργασίες, αξιοπρέπεια. 4. Η ηρεμία στις σχέσεις. Εδώ βρίσκεται και η βαθύτερη αξία της ηρεμίας. Ένας ήρεμος άνθρωπος κάνει τους άλλους να νιώθουν ασφαλείς. Οι γυναίκες και γενικά οι άνθρωποι εμπιστεύονται τον άνθρωπο που δεν ξεσπά, που δεν ψάχνει δράμα, που δεν φωνάζει, που δεν αντιδρά σαν παιδί. Η ηρεμία είναι ελκυστική. Όχι επειδή δείχνει καλός χαρακτήρας, αλλά επειδή σημαίνει δύναμη. Ο άνθρωπος που μπορεί να κρατήσει τον εαυτό του, μπορεί να κρατήσει και μια σχέση. Όταν είσαι ήρεμος, μιλάς καθαρά. Ακούς πραγματικά. Λες την αλήθεια χωρίς τοξικότητα. Βλέπεις λύσεις αντί για συγκρούσεις. Κρατάς την αξιοπρέπεια σου. 5. Η ηρεμία στην καθημερινή σύγκρουση. Ο κόσμος είναι γεμάτος αφορμές για ένταση. Κυκλοφορία, δουλειά, παρεξηγήσεις, θόρυβος, οικονομία. Αν αντιδράς σε κάθε ερέθισμα, χάνεις τη ζωή σου σε μικρές μάχες που δεν έχουν σημασία. Ο στοικός τρόπος σκέψης λέει: διάλεξε ποιες μάχες αξίζουν. Ένας άνθρωπος με ηρεμία δεν προσπαθεί να κερδίσει τον κόσμο. Προσπαθεί να κερδίσει τον εαυτό του. 6. Η ηρεμία ως ασπίδα απέναντι στο χάος. Σκέψου το. Όταν είσαι ήρεμος, είσαι απρόβλεπτος για το χάος γύρω σου. Οι άλλοι μπορεί να φωνάζουν, αλλά εσύ δεν λυγίζεις. Οι άλλοι μπορεί να προσπαθούν να σε προκαλέσουν, αλλά δεν ανταποδίδεις. Οι άλλοι χάνουν τον έλεγχο, αλλά εσύ όχι. Αυτή είναι πραγματική εξουσία. Ο άνθρωπος που κυριαρχεί στον εαυτό του είναι πιο δυνατός από έναν στρατηγό που διοικεί εκατομμύρια. Στο τέλος, η ηρεμία είναι το πρώτο και θεμελιώδες άειλο χάρισμα. Χωρίς αυτήν, όλα τα άλλα είναι ασταθή. Με αυτήν, όλα τα άλλα ανθίζουν.
Κεφάλαιο 3. Ο σεβασμός, το θεμέλιο της ανθρώπινης αξίας. Ο σεβασμός. Μία από τις πιο παρανοημένες, πιο παραμελημένες και πιο δύσκολες αρετές της εποχής μας. Ζούμε σε μια κοινωνία που μπερδεύει το σεβασμό με τον φόβο, την υποταγή, τα λεφτά ή την επίδειξη δύναμης. Αλλά στην πραγματικότητα, ο σεβασμός δεν αγοράζεται. Δεν επιβάλλεται. Δεν απαιτείται. Κερδίζεται. Και όταν χαθεί, πολύ δύσκολα ξαναγυρίζει. Οι στοικοί φιλόσοφοι δίδαξαν ότι ο σεβασμός είναι στοιχείο της δικαιοσύνης και ότι το να σέβεσαι τους άλλους είναι ένδειξη του ότι σέβεσαι τον ίδιο σου τον εαυτό. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε «Να φέρεσαι με αξιοπρέπεια και οι άλλοι θα μάθουν να σου φέρονται με τον τρόπο που τους διδάσκεις». 1. Τι είναι πραγματικά ο σεβασμός? Ο σεβασμός δεν είναι ένα ευγενικό χαμόγελο. Δεν είναι ένα «σε παρακαλώ» ή ένα «ευχαριστώ». Ο σεβασμός είναι η στάση. Είναι η θέση σου απέναντι στον άλλον. Είναι το πώς αντιμετωπίζεις τους ανθρώπους. Όχι όταν όλα πάνε καλά, αλλά όταν προκύπτει σύγκρουση, όταν υπάρχει ένταση, όταν έχεις εξουσία πάνω τους. Ο σεβασμός είναι να μην υποτιμάς, να μην μειώνεις, να μην χρησιμοποιείς τους ανθρώπους, να μην τους χειραγωγείς, να μην επιτρέπεις τον εγωισμό σου να τους πληγώνει. Και πάνω απ' όλα, είναι το να βλέπεις τον άλλον ως άνθρωπο, όχι ως εργαλείο. 2. Πώς κερδίζεται ο σεβασμό? Οι άνθρωποι δεν σέβονται τα λόγια σου. Σέβονται τις πράξεις σου. Σέβονται τις συνέπειες σου. Σέβονται την αξιοπρέπεια με την οποία στέκεσαι. Ο σεβασμός κερδίζεται με 3 τρόπους. Α. Με το χαρακτήρα. Ο άνθρωπος που είναι τίμιος, δίκαιος, ειλικρινής, σταθερός, κερδίζει αυθόρμητα το σεβασμό. Ο ανέντιμος, ο ψεύτης, ο ασταθής, ίσως φοβίζει άλλους, αλλά δεν κερδίζει το σεβασμό κανενός. Β. Με τις πράξεις. Ο πατέρας που στηρίζει. Ο φίλος που είναι εκεί στις δύσκολες στιγμές. Ο σύντροφος που κρατά το λόγο του. Συνεργάτης που δεν προδίδει. Αυτοί οι άνθρωποι κερδίζουν σεβασμό χωρίς να το ζητήσουν ποτέ. Γ. Με τη συνέπεια. Οι στοικοί έλεγαν «Μη λες τι πρέπει να γίνει. Να το κάνεις». Ο εινεπής άνθρωπος είναι πολύτιμος, γιατί μπορείς να τον εμπιστευτείς. Και όπου υπάρχει εμπιστοσύνη, υπάρχει και σεβασμός. 3. Πώς χάνεται ο σεβασμός? Ο σεβασμός δεν χάνεται από ένα μεγάλο λάθος. Χάνεται από τα πολλά μικρά. Χάνεται όταν λες ψέματα, υποτιμάς, κοροϊδεύεις, φωνάζεις, εξευτελίζεις, λες κάτι και κάνεις κάτι άλλο, δείχνεις αναξιοπιστία, αποφεύγεις την αλήθεια ο χειρότερο. Όταν κάποιος χάσει το σεβασμό για σένα, ακόμα και αν παραμείνει δίπλα σου, η σχέση δεν είναι η ίδια. Είναι κενή. Είναι επιφανειακή. Είναι πληγωμένη. 4. Γιατί οι γυναίκες και γενικά οι άνθρωποι εκτιμούν το σεβασμό περισσότερο από τα χρήματα. Μπορείς να αγοράσεις δώρα. Μπορείς να αγοράσεις ταξίδια. Μπορείς να αγοράσεις ανέσεις. Αλλά δεν μπορείς να αγοράσεις μια φωνή που μιλά με ευγένεια. Μια συμπεριφορά που τιμά. Ένα βλέμμα που δεν υποτιμά. Έναν χαρακτήρα που δεν πληγώνει. Μια συμπεριφορά που δεν προσβάλλει. Ο σεβασμός είναι έλξη. Είναι μαγεία. Είναι το αόρατο σκηνή που ενώνει δύο ανθρώπους.
Μια γυναίκα ίσως να εντυπωσιαστεί από την εμφάνιση ή τα χρήματα. Αλλά μένει με αυτόν που τη σέβεται. Ο σεβασμός λέει: «Σε βλέπω. Σε ακούω. Είσαι σημαντική. Δεν προσπαθώ να σε αλλάξω ή να σε μειώσω». Αυτό δεν έχει τιμή. 5. Στοική οπτική για την αξιοπρέπεια. Οι στοικοί πίστευαν ότι κάθε άνθρωπος έχει φυσική αξιοπρέπεια και ότι εκείνος που προσβάλλει τους άλλους, προσβάλλει πρώτα τον εαυτό του. Ο Επίκτη. Ο άνθρωπος που σέβεται τον εαυτό του, σέβεται και τους άλλους. Και ο άνθρωπος που δεν σέβεται τον εαυτό του, δεν μπορεί να σεβαστεί κανέναν. 6. Παραδείγματα καθημερινής ασέβειας. Σαρκασμός που πληγώνει. Σιωπηλή τιμωρία. Υποτίμηση ιδεών. Προσβολές σε θυμό. Γελιοποίηση συναισθημάτων. Διακοπή στη συζήτηση. Αδιαφορία. Κριτική χωρίς αγάπη. Εγωισμός. Χωρίς ευχαριστώ. Συγγνώμη. Εκτιμώ αυτό που κάνεις. Αυτά είναι μικρά καρφιά που σκοτώνουν μια σχέση σιγά σιγά. 7. Πρακτικές για να καλλιεργήσεις το σεβασμό. Ο σεβασμός φαίνεται σε μικρές λεπτομέρειες. Στις μικρές στιγμές. Στα μικρά λόγια. Ο άνθρωπος που θέλει να σέβεται και να το σέβονται πρέπει να μιλά με ηρεμία. Να ακούει χωρίς να διακόπτει. Να μην προσβάλλει. Να μην μειώνει. Να αναλαμβάνει ευθύνη. Να ζητά συγγνώμη όταν χρειάζεται. Να μην κοροϊδεύει τα αδύναμα σημεία του άλλου. Να δείχνει κατανόηση, όχι κριτική. Να προστατεύει την αξιοπρέπεια του ανθρώπου δίπλα του. Ο σεβασμός είναι επιλογή. Κάθε μέρα. Σε κάθε συζήτηση. Σε κάθε διαφωνία. Και όταν κάποιος μάθει να τον προσφέρει, θα δει ότι ο κόσμος αρχίζει να τον επιστρέφει. Ο σεβασμός είναι το δεύτερο και ίσως πιο θεμελιώδες άειλο χάρισμα. Γιατί χωρίς σεβασμό, καμία αγάπη δεν κρατά. Κανένας δεσμός δεν ανθίζει. Καμία σχέση δεν έχει μέλλον. Αν όμως υπάρχει σεβασμός, όλα μπορούν να διορθωθούν. Όλα μπορούν να ξαναχτιστούν. Κεφάλαιο 4. Η εντιμότητα. Η αόρατη δύναμη που δεν χάνει ποτέ την αξία της. Η εντιμότητα. Μία λέξη που ακούγεται απλή, αλλά στην πραγματικότητα είναι από τις πιο δύσκολες αρετές που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Σε έναν κόσμο γεμάτο ψεύτικες εντυπώσεις, ψεύτικες προθέσεις, ψεύτικες εικόνες, η εντιμότητα είναι μια μορφή επανάστασης. Είναι σαν να κρατάς έναν φάρο μέσα στη νύχτα, εκεί όπου οι περισσότεροι προτιμούν το σκοτάδι, γιατί τους επιτρέπει να κρύβονται. Οι στοικοί πίστευαν ότι η εντιμότητα δεν είναι μόνο ηθικό καθήκον. Είναι τρόπος ζωής. Είναι η βάση πάνω στην οποία χτίζεις το χαρακτήρα σου. Ο Σενέκας είπε: «Ο έντιμος άνθρωπος δεν φοβάται τίποτα, γιατί δεν έχει τίποτα να κρύψει». Και αυτό είναι η ουσία της ελευθερίας. 1. Τι είναι πραγματικά η εντιμότητα? Η εντιμότητα δεν αφορά μόνο τα λόγια. Δεν είναι απλώς να λες την αλήθεια. Είναι να ζεις με συνέπεια. Να πράττεις αυτό που λες. Να μην κρύβεσαι. Να μην εξαπατάς. Να μην χειραγωγείς. Να είσαι ίδιος μπροστά και πίσω από τους άλλους. Να έχεις καθαρή συνείδηση. Η εντιμότητα είναι διαφάνεια. Είναι καθαρότητα. Είναι ακέραιος χαρακτήρας. Ο έντιμος άνθρωπος είναι ίδιος όταν το βλέπουν και όταν δεν το βλέπουν. 2. Η αλήθεια χωρίς σκληρότητα. Πολλοί νομίζουν ότι η εντιμότητα σημαίνει να είσαι ομός. Να λες τα πάντα όπως είναι. Χωρίς φίλτρο.
Αλλά αυτό δεν είναι εντιμότητα. Αυτό είναι αγένεια, εγωισμός, αδιαφορία για τα συναισθήματα των άλλων. Η εντιμότητα είναι να λες την αλήθεια με τρόπο που χτίζει, όχι που καταστρέφει. Είναι να λες αυτό που πρέπει, όχι αυτό που πληγώνει άδικα. Η αλήθεια χρειάζεται σοφία. Η εντιμότητα χρειάζεται αγάπη. Οι Στοικοί έλεγαν να λες την αλήθεια, αλλά να τη λες σαν θεραπεία, όχι σαν όπλο. 3. Γιατί ο έντιμος άνθρωπος είναι σπάνιος. Η εντιμότητα είναι δύσκολη. Γιατί? Γιατί απαιτεί θάρρος. Απαιτεί να αναμετρηθείς με τον εαυτό σου. Απαιτεί να παραδεχτείς λάθη. Απαιτεί να παραιτηθείς από εύκολα ωφέλη. Ο ανέντιμος κερδίζει πιο γρήγορα, προσωρινά. Ο έντιμος κερδίζει πιο αργά, μόνιμα. Ο ψεύτης μπορεί να εντυπωσιάσει. Ο έντιμος μπορεί να εμπιστευτεί. Ο χειραγωγός μπορεί να πείσει. Ο έντιμος μπορεί να χτίσει. Η εντιμότητα δεν σου δίνει γρήγορες νίκες, αλλά σου δίνει σταθερές ζωές. 4. Ψυχολογία της ειλικρίνειας. Όταν είσαι έντιμος, νιώθεις εσωτερική γαλήνη. Δεν φοβάσαι να αποκαλυφθεί κάτι. Δεν σε απασχολεί ποια εκδοχή του εαυτού σου είδε σήμερα. Ο έντιμος άνθρωπος ζει ελεύθερος. Ο ανέντιμος ζει σαν φυλακισμένος στις δικές του ιστορίες. Γιατί το ψέμα χρειάζεται συντήρηση. Χρειάζεται μνήμη. Χρειάζεται άγχος. Η αλήθεια δεν χρειάζεται τίποτα. Είναι απλή. Και πάντα σταθερή. 5. Γιατί οι γυναίκες αγαπούν την εντιμότητα περισσότερο από τα λεφτά. Σχέση χωρίς εντιμότητα είναι σπίτι χωρίς θεμέλια. Με τον πρώτο σεισμό, καταρρέει. Οι γυναίκες και γενικά όλοι οι άνθρωποι που έχουν ωριμότητα εκτιμούν τον έντιμο άνθρωπο γιατί ξέρει τι θέλει. Έχει σταθερό λόγο. Δεν παίζει παιχνίδια. Δεν κρύβει προθέσεις. Δεν χρειάζεται να ελέγχει στο κινητό του. Δεν έχει διπλή ζωή. Δεν λέει άλλα και κάνει άλλα. Δεν λέει μην ανησυχείς ενώ έχει κάτι να κρύψει. Η εντιμότητα είναι έλξη. Είναι μαγεία. Είναι σιγουριά. Τίποτα δεν είναι πιο ελκυστικό από έναν άνθρωπο που δεν χρειάζεται να παριστάνει κάτι άλλο. 6. Παραδείγματα εντιμότητας στην πράξη. Να παραδέχεσαι ότι έκανες λάθος. Να λες δεν ξέρω όταν δεν ξέρεις. Να λες σε καταλαβαίνω μόνο όταν το εννοείς. Να μην υπόσχεσαι κάτι που δεν θα κάνεις. Να μην κρύβεσαι πίσω από δικαιολογίες. Να έχεις την ίδια συμπεριφορά και όταν κανείς δεν σε βλέπει. Να είσαι ειλικρινής στις προθέσεις σου σε μια σχέση. Να μην χρησιμοποιείς την αλήθεια σαν όπλο. Η εντιμότητα φαίνεται στις στιγμές που θα μπορούσες να πεις ψέματα. Και επιλέγεις να μην το κάνεις. Εκεί κρίνεται ο χαρακτήρας. 7. Το κόστος της εντιμότητας. Ναι, η εντιμότητα έχει κόστος. Θα χάσεις μερικούς ανθρώπους. Θα χάσεις ωφέλη. Θα χάσεις ευκαιρίες. Αλλά θα κερδίσεις κάτι πολύ πιο μεγάλο. Καθαρή συνείδηση. Αληθινές σχέσεις. Πραγματικό σεβασμό. Αξιοπρέπεια. Εμπιστοσύνη από όσους έχουν αξία. Ψυχική ηρεμία. Η εντιμότητα δεν σε κάνει τέλειο άνθρωπο. Σε κάνει αληθινό. 8. Η ανταμοιβή της εντιμότητας. Ίσως δεν θα την πάρεις αμέσως. Ίσως δεν θα επενεθείς άμεσα. Ίσως κάποιοι δεν θα τη δουν ποτέ. Αλλά οι Στοικοί πίστευαν ότι η αρετή είναι ανταμοιβή από μόνη της. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε «Πράξε το σωστό, είτε το βλέπει κανείς είτε όχι.
Και αυτό είναι το νόημα της εντιμότητας. Να ζεις με τρόπο που θα θαυμάζεις εσύ ο ίδιος. Η εντιμότητα είναι το τρίτο άειλο χάρισμα. Σπανιότερο από το χρυσό, πολύτιμο σαν καθαρό νερό, αθόρυβο αλλά πανίσχυρο. Χωρίς αυτήν, ο άνθρωπος παραμένει θολός, αδύναμος, ασταθής. Με αυτήν, ο άνθρωπος γίνεται φάρος και φωτίζει τους γύρω του. Κεφάλαιο 5. Συναισθηματική παρουσία. Η σπανιότερη μορφή αγάπης. Συναισθηματική παρουσία. Ίσως το πιο παρεξηγημένο χάρισμα της εποχής μας. Ζούμε σε έναν κόσμο που οι άνθρωποι είναι μαζί, αλλά όχι πραγματικά μαζί. Είναι δίπλα σου, αλλά το μυαλό τους είναι αλλού. Κρατούν το τηλέφωνο, κοιτούν την οθόνη, αλλά δεν κοιτούν εσένα. Σήμερα έχουμε επικοινωνία, αλλά δεν έχουμε σύνδεση. Οι στοικοί φιλόσοφοι, παρόλο που έζησαν πριν 2.000 χρόνια, είχαν ήδη αναγνωρίσει κάτι βαθύ. Ο άνθρωπος διψά για παρουσία, όχι για λόγια. 1. Τι σημαίνει να είσαι συναισθηματικά παρόν? Η παρουσία δεν είναι φυσική. Δεν είναι είμαι στο ίδιο δωμάτιο. Είναι να ακούς, να παρατηρείς, να νιώθεις, να συμμετέχεις, να δίνεις την προσοχή σου, να δείχνεις ότι ο άλλος έχει αξία, να είσαι εκεί όταν σε χρειάζονται. Η συναισθηματική παρουσία είναι ο πιο καθαρός τρόπος να πεις αγαπώ, χωρίς να χρησιμοποιήσεις καθόλου τη λέξη. 2. Γιατί η παρουσία είναι πιο σπάνια από τα χρήματα. Σήμερα οι άνθρωποι έχουν χρόνο για τα πάντα. Για δουλειά. Για social media. Για διασκέδαση. Για μικρές απολαύσεις. Αλλά δεν έχουν χρόνο για πραγματική σύνδεση. Η συναισθηματική παρουσία είναι σπάνια γιατί απαιτεί κάτι δύσκολο. Πλήρη, αληθινή, συνειδητή προσοχή. Απαιτεί να σταματήσεις τον θόρυβο του μυαλού. Απαιτεί να αφήσεις το εγώ. Απαιτεί να σταθείς με έναν άλλον άνθρωπο, όχι για να μιλήσεις, αλλά για να τον καταλάβεις. 3. Παρουσία vs απλή ακρόαση. Πολλοί άνθρωποι ακούνε, αλλά δεν ακούν πραγματικά. Ακρόαση είναι. Ακούω τα λόγια σου. Παρουσία είναι. Ακούω αυτό που νιώθεις. Ο στοικός τρόπος λέει: μη βιάζεσαι να απαντήσεις. Πρώτα προσπάθησε να καταλάβεις. Ο άνθρωπος που ακούει σωστά ανακουφίζει. Κατευνάζει. Γιατρεύει. 4. Η απουσία την εποχή της οθόνης. Η τεχνολογία μας έφερε κοντά και ταυτόχρονα μακριά. Πόσες φορές έχεις νιώσει κάποιον δίπλα σου, αλλά να μην είναι ουσιαστικά εκεί? Μιλάς, αλλά δεν σε ακούει. Νιώθεις, αλλά δεν το καταλαβαίνει. Ζητάς κάτι απλό, αλλά το προσπερνά. Προσπαθείς να μοιραστείς κάτι, αλλά το μυαλό του ταξιδεύει. Αυτή είναι η σύγχρονη μορφή μοναξιάς. Να είσαι με κάποιον και να αισθάνεσαι μόνος. 5. Το χάρισμα της προσοχής. Οι στοικοί έλεγαν ότι η προσοχή είναι η πιο πολύτιμη μορφή αγάπης. Γιατί? Γιατί όταν δίνεις προσοχή, δεν δίνεις κάτι υλικό. Δίνεις κομμάτι της ζωής σου, που δεν θα επιστρέψει ποτέ. Η προσοχή είναι το πιο ακριβό νόμισμα. Και όταν την προσφέρεις σε κάποιον, του λες: σε βλέπω. Σε ακούω. Σε αναγνωρίζω. Σε σέβομαι. Είσαι σημαντικός για εμένα. 6. Η συναισθηματική παρουσία στις σχέσεις. Μία σχέση μπορεί να έχει αγάπη,
και πάλι να αποτύχει. Αλλά καμία σχέση δεν μπορεί να επιβιώσει χωρίς παρουσία. Γιατί? Γιατί ο άνθρωπος θέλει να μοιράζεται, να ακούγεται, να νιώθει, να υπάρχει μέσα στο μυαλό του άλλου, να μετράει, να έχει χώρο. Οι γυναίκες εκτιμούν υπερβολικά τη συναισθηματική παρουσία. Πολύ περισσότερο από δώρα, πολυτέλειες και υλικά πράγματα. Γιατί? Γιατί η παρουσία δημιουργεί ασφάλεια. Και η ασφάλεια γεννά αγάπη. Η απουσία, αντίθετα, δημιουργεί ανασφάλεια. Και η ανασφάλεια σκοτώνει αγάπη. 7. Πώς να γίνει συναισθηματικά παρόν? Η παρουσία δεν είναι ταλέντο. Είναι άσκηση. Μπορείς να τη χτίσεις με α. Ενεργητική ακρόαση. Άκου χωρίς να σκέφτεσαι τι θα απαντήσεις. Άκου για να καταλάβεις. β. Παρατήρηση. Παρατήρησε τη γλώσσα του σώματος. Το βλέμμα. Τον τόνο της φωνής. Τις μικρές σιωπές. Τις λεπτές αλλαγές. Γ. Βάλε το κινητό στην άκρη. Όταν μιλά κάποιος, μην κοιτάς την οθόνη. Αυτή η μικρή κίνηση μπορεί να θεραπεύσει ολόκληρες σχέσεις. Δ. Ερωτήσεις με ενδιαφέρον. Ρώτα όχι για να πάρεις πληροφορίες. Ρώτα για να καταλάβεις τον κόσμο του άλλου. Ε. Παρουσία στις δύσκολες στιγμές. Η πραγματική παρουσία φαίνεται όταν ο άλλος υποφέρει. Όχι όταν όλα είναι εύκολα. 8. Η διαφορά μεταξύ ακούω και καταλαβαίνω. Οι Στοικοί δίδαξαν ότι η κατανόηση είναι πράξη σοφίας. Πολλοί ακούν για να απαντήσουν. Λίγοι ακούν για να νιώσουν. Η κατανόηση είναι δεξιότητα. Απαιτεί ευαισθησία. Απαιτεί ενσυναίσθηση. Απαιτεί να δεις τον κόσμο μέσα από τα μάτια του άλλου. Ο άνθρωπος που καταλαβαίνει αξίζει εμπιστοσύνη. 9. Το άγγιγμα της παρουσίας. Ένας άνθρωπος που είναι συναισθηματικά παρόν σε ηρεμεί, σε γιώνει, σε στηρίζει, σε κάνει να νιώθεις ασφαλής, σου δίνει χώρο, σου δίνει αξία, σε βοηθά να αναπνεύσεις ελεύθερα. Η παρουσία είναι θεραπεία. Είναι σαν να λες «Είμαι εδώ, μαζί σου και δεν φεύγω». 10. Η απουσία ως δηλητήριο. Από την άλλη, η απουσία είναι σαν σιωπηλό δηλητήριο. Σου μιλάει και δεν θυμάσαι τι είπε. Χρειάζεται βοήθεια και δεν είσαι εκεί. Θέλει να μοιραστεί κάτι και το προσπερνάς. Έχει συναισθήματα και τα υποτιμάς. Πονάει και δεν το βλέπεις. Η απουσία δημιουργεί πληγές που δεν φαίνονται αμέσως, αλλά συσσωρεύονται με το χρόνο. Και όταν φτάσει η στιγμή της κρίσης, η σχέση σπάει. Όχι από μια μεγάλη πράξη, αλλά από χιλιάδες μικρές στιγμές αδιαφορίας. Η συναισθηματική παρουσία είναι το τέταρτο άειλο χάρισμα. Σπάνιο. Απαραίτητο. Αναντικατάστατο. Χωρίς αυτό, ο άνθρωπος νιώθει μόνος. Με αυτό, ο άνθρωπος ανθίζει. Οι στοικοί φιλόσοφοι μας δίδαξαν ότι η καρδιά δεν χρειάζεται πολλά για να είναι ευτυχισμένη. Χρειάζεται κάτι πολύ απλό, αλλά εξαιρετικά δύσκολο. Χρειάζεται έναν άνθρωπο που να είναι πραγματικά εκεί. Κεφαλαίο 6. Σταθερότητα χαρακτήρα. Η βάση όλων των σχέσεων. Η σταθερότητα χαρακτήρα. Ένα από τα πιο παρεξηγημένα, αλλά και πιο αναγκαία χαρίσματα της ανθρώπινης ζωής. Σήμερα, οι άνθρωποι εντυπωσιάζονται εύκολα. Με ομορφιά, με χρήματα,
με στάτους, με επιτυχία. Αλλά ξέρεις τι μένει στο τέλος? Ένας και μόνος παράγοντας. Ο σταθερός χαρακτήρας. Όλα τα άλλα φθείρονται, αλλά ο χαρακτήρας μένει. Αν θέλεις να χτίσεις μια σχέση, μια φιλία, μια οικογένεια ή μια ζωή που έχει νόημα, τότε χρειάζεσαι αυτό το χάρισμα περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο. Οι στοικοί φιλόσοφοι το θεωρούσαν βασιλέα των αρετών. Τη δύναμη να παραμένεις ο ίδιος, όσο και αν αλλάζουν γύρω σου τα πάντα. 1. Τι είναι η σταθερότητα χαρακτήρα? Δεν είναι απλά να είσαι καλός άνθρωπος. Δεν είναι να κάνεις το σωστό. Δεν είναι να έχεις καλές προθέσεις. Η σταθερότητα χαρακτήρα είναι μια δύναμη πιο βαθιά. Είναι η ικανότητα να είσαι συνεπής, να είσαι αξιόπιστος, να τηρείς τα λόγια σου, να μην αλλάζεις ανάλογα με το ποιος σε κοιτά, να μην λυγίζεις από πίεση, να παραμένεις ήρεμος μέσα στην καταιγίδα, να δείχνεις την ίδια συμπεριφορά σε καλές και δύσκολες στιγμές. Ένας σταθερός χαρακτήρας είναι σαν πέτρα μέσα σε ποτάμι. Το νερό περνά γύρω του, αλλά δεν τον παρασύρει. 2. Γιατί είναι τόσο σπάνιο? Στις μέρες μας όλοι αλλάζουν με απίστευτη ευκολία. Άλλοι στα social media, άλλοι στη δουλειά, άλλοι στη σχέση, άλλοι όταν θυμώνουν, άλλοι όταν ζηλεύουν, άλλοι όταν φοβούνται. Η σταθερότητα χρειάζεται κάτι που λίγοι έχουν. Εσωτερική δομή. Όχι απλά αρχές, αλλά χαρακτήρα σφυριλατημένο. Οι στοικοί έλεγαν: μην είσαι σαν το φύλλο που το παίρνει ο άνεμος. Να είσαι σαν το δέντρο. 3. Γιατί οι γυναίκες εκτιμούν τη σταθερότητα περισσότερο από τα χρήματα? Γιατί η σταθερότητα δημιουργεί ασφάλεια. Και η ασφάλεια είναι το θεμέλιο κάθε συναισθηματικής σύνδεσης. Μία γυναίκα μπορεί να αγαπήσει έναν άντρα για πολλά πράγματα. Για την ενέργειά του, την εμφάνισή του, την καλοσύνη του. Αλλά θα μείνει για το χαρακτήρα του. Γιατί? Γιατί η σταθερότητα σημαίνει μπορώ να σε εμπιστευτώ. Δεν θα αλλάξεις από τη μία στιγμή στην άλλη. Ξέρω ποιος είσαι. Δεν χρειάζεται να φοβάμαι τι θα γίνει αύριο. Μπορώ να χτίσω ζωή μαζί σου. 4. Σταθερός χαρακτήρας στις δύσκολες στιγμές. Ο κόσμος γεμίζει εύκολα, αλλά αποκαλύπτεται δύσκολα. Και ο χαρακτήρας αποκαλύπτεται μόνο όταν υπάρχει πίεση, υπάρχει φόβος, υπάρχει άγχος, υπάρχουν συγκρούσεις, υπάρχει απώλεια, υπάρχει αδικία, υπάρχει πόνος. Σε δύσκολες στιγμές, οι άνθρωποι χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Αυτοί που λυγίζουν και αυτοί που υψώνονται. Οι στοικοί έλεγαν: μην κρίνεις τον άνθρωπο όταν γελά. Κρίνε τον όταν υποφέρει. 5. Η σταθερότητα ως αρετή στη σχέση. Ένας σταθερός άνθρωπος δεν εξαφανίζεται όταν υπάρχουν προβλήματα. Δεν αλλάζει διαθέσεις από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν χρησιμοποιεί τα συναισθήματα σαν όπλο. Δεν δημιουργεί χάος. Δεν σε αφήνει να αναρωτιέσαι. Δεν σε κάνει να νιώθεις αβεβαιότητα. Αντίθετα, κρατά την ηρεμία. Κρατά την κατεύθυνση. Δίνει ασφάλεια. Βάζει σταθερά όρια. Στηρίζει χωρίς να πνίγει. Αγαπά χωρίς να εξαρτάται. Μιλάει με καθαρότητα. Φέρνει ισορροπία στο χάος. 6. Πώς χτίζεται η σταθερότητα? Δεν γεννιέται κανείς σταθερός. Η σταθερότητα χτίζεται μέσα από μικρές καθημερινές πράξεις. Α. Κράτα το λόγο σου.
Αν πεις θα έρθω, έλα. Αν πεις θα προσπαθήσω, προσπάθησε. Αν πεις σε αγαπώ, δείξει το. Β. Μάθε να ελέγχεις τις αντιδράσεις σου. Ο χαρακτήρας δείχνει δύναμη, όχι παρορμητικότητα. Άκου πριν μιλήσεις. Σκέψου πριν πράξεις. Γ. Απέφυγε τα δράματα. Ο σταθερός άνθρωπος δεν δημιουργεί χάος. Το λύνει. Δ. Μη χρησιμοποιεί συναισθηματικές εκρήξεις. Η σταθερότητα είναι δύναμη, όχι ένταση. Ε. Κάθε μέρα να είσαι λίγο καλύτερος. Η συνέπεια φτιάχνει χαρακτήρα. Όχι οι ακραίες πράξεις. 7. Οι στοικές αρχές της σταθερότητας. Οι στοικοί δίδαξαν 3 κανόνες. 1. Μην εξαρτάσαι από την έγκριση των άλλων. Όποιος αλλάζει για να αρέσει, δεν έχει χαρακτήρα. 2. Μην αφήνεις τα συναισθήματα να σε κυβερνούν. Όποιος ξεσπά κάθε φορά που νιώθει κάτι, είναι σκλάβος του εαυτού του. 3. Να είσαι το ίδιο άτομο σε όλες τις στιγμές της ζωής. Η αυθεντικότητα είναι μορφή σταθερότητας. 8. Οι άνθρωποι χωρίς σταθερότητα. Πώς ξεχωρίζεις έναν ασταθή άνθρωπο? Αλλάζει γνώμη κάθε μέρα. Αντιδρά υπερβολικά. Υπόσχεται αλλά δεν τηρεί. Εξαφανίζεται όταν υπάρχει πρόβλημα. Ζηλεύει χωρίς λόγο. Χειρίζεται συναισθηματικά. Πυροδοτεί δράματα. Ζει μέσα στη σύγχυση. Η ασταθεία δεν είναι αθώα. Είναι κουραστική. Ψυχικά αποστραγγιστική. Επικίνδυνη για μια σχέση. 9. Η σταθερότητα ως καταφύγιο. Υπάρχει κάτι πολύ όμορφο όταν είσαι με έναν σταθερό άνθρωπο. Νιώθεις ότι έχεις ένα καταφύγιο. Ένα λιμάνι. Ένα μέρος που μπορείς να αναπνεύσεις. Δεν χρειάζεται να προσποιείσαι. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι. Δεν χρειάζεται να μετράς κάθε λέξη. Η σταθερότητα δίνει χώρο στη σχέση να ανθίσει. 10. Το τελικό συμπέρασμα. Η σταθερότητα χαρακτήρα είναι δύναμη. Είναι ηρωισμός χωρίς θόρυβο. Είναι η πιο καθαρή μορφή αγάπης. Γιατί λέει, μπορείς να βασιστείς σε εμένα. Όποιο κι αν είναι το κύμα. Εγώ είμαι εδώ. Και αυτό είναι πιο πολύτιμο από οποιοδήποτε ποσό χρημάτων. Κεφαλαίο 7. Η ήρεμη δύναμη. Το χάρισμα που κερδίζει σεβασμό χωρίς λόγια. Υπάρχει μια δύναμη που δεν χρειάζεται φωνές, ούτε επίδειξη, ούτε εξήγηση, ούτε αποδείξεις. Μια δύναμη τόσο βαθιά, που την αισθάνεσαι πριν την καταλάβεις. Τι βλέπεις στα μάτια, στη στάση του σώματος, στο βλέμμα, στο πώς κινείται κάποιος μέσα στον κόσμο. Αυτή η δύναμη λέγεται ήρεμη δύναμη. Οι στοικοί τη θεωρούσαν την πιο υψηλή μορφή εσωτερικής ισορροπίας. Ο άνθρωπος που έχει ήρεμη δύναμη δεν χρειάζεται να επιβληθεί. Δεν χρειάζεται να φωνάξει. Δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Απλώς είναι. 1. Τι είναι η ήρεμη δύναμη? Η ήρεμη δύναμη δεν είναι αδυναμία. Δεν είναι παθητικότητα. Δεν είναι δεν νοιάζομαι. Είναι το αντίθετο. Είναι ο έλεγχος του εαυτού. Είναι η κρυφή σπίθα της αυτοπεποίθησης. Είναι η βεβαιότητα που δεν χρειάζεται εξηγήσεις. Είναι η ηρεμία που επιλέγεις, όχι που σου επιβάλλεται. Ο άνθρωπος με ήρεμη δύναμη δεν θυμώνει εύκολα. Δεν αντιδρά παρορμητικά. Σκέφτεται πριν μιλήσει. Απαντά με καθαρότητα. Ξέρει τι αξίζει. Δεν χάνει την ψυχραιμία του.
Δεν αποζητά την επιβεβαίωση. Είναι σαν ένα δυνατό ποτάμι που κυλά ήσυχα. Δεν χρειάζεται θόρυβο για να αποδείξει τη δύναμή του. 2. Η στοική αντίληψη της εσωτερικής γαλήνης. Οι στοικοί δίδαξαν κάτι ανατρεπτικό. Ο αληθινά δυνατός άνθρωπος είναι αυτός που μπορεί να παραμένει γαλήνιος. Γιατί? Γιατί τα δυνατά συναισθήματα, ο θυμός, η ένταση, η επιθετικότητα, δεν δείχνουν δύναμη. Δείχνουν απώλεια ελέγχου. Η ήρεμη δύναμη είναι η απόλυτη μορφή κυριαρχίας. Όχι πάνω στους άλλους, αλλά πάνω στον εαυτό σου. 3. Γιατί η ήρεμη δύναμη έλκει τους ανθρώπους. Η ήρεμη δύναμη δημιουργεί κάτι μαγνητικό. Κάτι που οι άνθρωποι νιώθουν, αλλά δεν μπορούν εύκολα να εξηγήσουν. Γιατί? Γιατί δίνει ασφάλεια. Εμπνέει εμπιστοσύνη. Φέρνει σταθερότητα. Μεταδίδει ηρεμία. Δείχνει ωριμότητα. Δημιουργεί βαθύ σεβασμό. Λέει έχω τον έλεγχο χωρίς να το πεις. Οι γυναίκες ειδικά το νιώθουν αυτό πολύ έντονα. Η ήρεμη δύναμη είναι από τα πιο ελκυστικά λαχαρίσματα ενός άντρα. Όχι γιατί επιβάλλεται, αλλά γιατί εμπνέει. 4. Η διαφορά ανάμεσα στη δύναμη και την ένταση. Πολλοί νομίζουν ότι η δύναμη είναι φωνές, θυμός, νεύρα, επιβολή, επίδειξη, εκρήξεις, απειλές, κυριαρχία. Αλλά αυτό δεν είναι δύναμη. Είναι φόβος ντυμένος με δύναμη. Η ένταση είναι αδυναμία που δεν ξέρει πώς να κρυφτεί. Η ήρεμη δύναμη, αντίθετα, δεν φοβάται. Δεν αντιδρά. Δεν βιάζεται. Δεν θυμώνει χωρίς λόγο. Δεν ψάχνει σύγκρουση. Δεν προσπαθεί να αποδείξει κάτι. Είναι η δύναμη που αναγνωρίζεις. Όταν κάποιος απλώς στέκεται. 5. Πώς εκφράζεται στην καθημερινή ζωή. Η ήρεμη δύναμη φαίνεται σε μικρές λεπτομέρειες. Στο πώς περπατάς. Στο πώς μιλάς. Στο πώς αναπνέεις. Στο πώς χειρίζεσαι μια κρίση. Στο πώς απαντάς όταν σε προσβάλλουν. Στο πώς διαχειρίζεσαι την πίεση. Στο πώς ηρεμείς τους άλλους. Στο πώς δεν παρασύρεσαι από το χάος. Ο άνθρωπος με ήρεμη δύναμη δεν μπαίνει σε δράματα. Τα βλέπει, τα αναγνωρίζει και επιλέγει να μην συμμετέχει. Αυτό από μόνο του είναι τεράστια δύναμη. 6. Η ήρεμη δύναμη σε μια σχέση. Σε μια σχέση, η ήρεμη δύναμη είναι σαν σταθερός άξονας. Όταν ο ένας χάνει τον έλεγχο, ο άλλος γίνεται το κέντρο ισορροπίας. Ένας άνθρωπος με ήρεμη δύναμη δεν φωνάζει. Δεν εκβιάζει. Δεν πιέζει. Δεν αντιδρά από θυμό. Δεν πληγώνει επίτηδες. Δεν κάνει σκηνές. Δεν δημιουργεί χάος. Αντίθετα, ηρεμεί την ένταση. Μιλά καθαρά. Στηρίζει με σταθερότητα. Κρατάει γερά στις κρίσεις. Δίνει λύσεις χωρίς πανικό. Παραμένει γήινος. Δεν παρασύρεται. Αυτό δημιουργεί βαθιά ασφάλεια στη γυναίκα. Την κάνει να αισθάνεται ότι βρίσκεται δίπλα σε άνθρωπο δυνατό. Όχι δυνατό επειδή φωνάζει, αλλά δυνατό επειδή δεν χρειάζεται να φωνάξει. 7. Πώς αποκτά κανείς ήρεμη δύναμη? Η ήρεμη δύναμη δεν είναι δώρο. Είναι κατάκτηση. Χτίζεται με α. Έλεγχο της αναπνοής. Η ψυχραιμία ξεκινά από την αναπνοή. Οι στοικοί το γνώριζαν αυτό. Β. Αυτοπαρατήρηση. Πριν αντιδράσεις, παρατήρησε τι νιώθεις. Γ. Αποστασιοποίηση από τα συναισθήματα.
Δεν είσαι ο θυμός σου. Δεν είσαι ο φόβος σου. Δεν είσαι η ανασφάλεια σου. Είσαι αυτός που τα παρατηρεί. Δέλτα. Μη συμμετοχή στο χάος. Μάθε να λες όχι. Μάθε να αποχωρείς. Μάθε να μην απαντάς σε κάθε πρόκληση. Έψιλον. Μείνε ατάραχος στις μικρές αναποδιές. Όποιος εκρήγνεται για το τίποτα, δεν θα αντέξει στα σοβαρά. 8. Οι στοικοί και η τέχνη της αταραξίας. Οι στοικοί δίδαξαν την απάθεια, όχι ως έλλειψη συναισθημάτων, αλλά ως κυριαρχία πάνω τους. Ο Σενέκας έλεγε: «Ο ήρεμος άνθρωπος είναι ο πραγματικός βασιλιάς του εαυτού του». Ο Επίκτητος δίδασκε: «Δεν σε ενοχλούν τα γεγονότα, αλλά η σκέψη σου γαμαγιώτα, αυτά». Ο Μάρκος Αβρίλιος ζούσε με την αρχή: «Μη χάνεις την ηρεμία σου. Η ηρεμία είναι η δύναμή σου». 9. Γιατί η ήρεμη δύναμη αξίζει περισσότερο από το χρήμα. Γιατί το χρήμα αγοράζει άνεση. Η ήρεμη δύναμη αγοράζει ειρήνη. Το χρήμα χτίζει σπίτι. Η ήρεμη δύναμη χτίζει οικογένεια. Το χρήμα φέρνει επιλογές. Η ήρεμη δύναμη φέρνει σοφία. Το χρήμα εντυπωσιάζει. Η ήρεμη δύναμη εμπνέει. 10. Τελικό συμπέρασμα. Η ήρεμη δύναμη είναι το 7ο και τελευταίο άειλο χάρισμα. Το χάρισμα που σε κάνει πραγματικά αξιοθαύμαστο. Όχι επειδή είσαι δυνατός, αλλά επειδή είσαι ατάραχος μέσα στη δύναμή σου. Η ήρεμη δύναμη δεν κερδίζει μόνο σεβασμό. Κερδίζει καρδιές. Κερδίζει εμπιστοσύνη. Κερδίζει ο μικρομετόνο, τι δεν μπορεί να αγοράσει κανένα ποσό χρημάτων.